Και τι άλλο είπατε λοιπόν? Και λέει, θα σου πάρω μια Καβασάκι. Όχι 100 ευρώ, όχι, όχι. Γιατί παπά 100 ευρώ? Μα σου λέω παιδάκι μου, όχι 100 ευρώ, όχι. Τότε πόσο θα είναι το σγυρολό? 10 ευρώ, 10 ευρώ τάκης. Εμένα ριζικείς πατέρα έχω 500. Και εγώ γελάω και λέω. Και πώς καλά παιδάκι μου, είσαι με τα καλά, γιατί γελάς? Γιατί λέω θα σου πάρω μια μηχανή 500.000 ευρώ. Σε ποιον τα έλεγες αυτά είπες? Α, για πλάκα είναι. Και λέω, όχι, όχι, δεν θέλω 100 ευρώ. Σου είπα 10 ευρώ, αλλά εγώ σου είπα, έχω 500 ευρώ. Τώρα χορόδεψα από τη ΔΕΗ 5.000 ευρώ. Μάλιστα. Για πες τώρα τι μου έλεγες για την ιστορία. Την ξέρεις πολύ καλά. Μάθατε το δούριο ύπο και τώρα τι να μάθετε? Θα σου πω, αλλά θα συνεχίσω το αστείο μου. Αν θέλεις να συνεχίσεις το αστείο σου, εντάξει. Ό,τι πεις. Και μετά πέρασε το μεσημέρι, πέρασε το απόγευμα και λέει, και μετά λέει 10 ώρες αργότερα. Την πρώτη νύχτα. Την πρώτη νύχτα. Πατέρα, θέλω να δω Netflix. Ξέρω. Την πρώτη νύχτα. Αυτό έπρεπε να το πεις του πατέρα σου όταν μιλήσετε αυτή τη συνομιλία. Όταν ο αδερφός σου έχει γίνει 7-8 χρονών. Πατέρα, θέλω να δω Netflix. Παιδάκι μου, όχι. Αν θέλεις πήγαινε να πας στο δωμάτιό σου, να παίξεις PlayStation μέχρι στις 2 η ώρα και καληνύχτα μετά. Μάλιστα. Γιατί πατέρα στις 2? Πας καλά παιδάκι μου, 14 η ώρα να κοιμηθώ. Βρε τι κάνει αυτός ο πατέρας. Όχι σε 2 ρε, σε 10. Ναι ρε παπά, ναι μπαμπά, ναι. Καλά εντάξει παίξε, πώς κάνεις έτσι? Μάλιστα. Όχι, συνεχίζομαι. Και μετά από λίγη ώρα, 9:59 πήγε στις 10. Τώρα ο αδερφός σου όταν κοιμάται. Έτσι κοιμάται ο Μάνος? Όχι, σε ψέματα. Α, ψέματα. Όταν συζητάει ο αδερφός σου τουαλέτα. Πατέρα, θέλω τουαλέτα. Να κάνω τα κακά μου ρε. Έρχομαι. Άντε με σε βάζω στη λεκάνη και σου κάνω κακά. Άντε με ρε σαχλαμάρα. Καλά, εντάξει, έρχομαι. Και έρχεται ο πατέρας και λέει, έλα τι θέλεις? Εγώ μπαμπά θέλω να πας στην τουαλέτα, δεν ξέρω που είναι. Φοβάμαι και θα έχει καμία κούκλα Άναμπελ. Τι λες παιδάκι μου, αυτά δεν υπάρχουνε. Πλάκα σας κάνουνε. Και εσύ που το ξέρεις. Πάμε κάτω στο κέντρο τώρα που είναι πρωί και να πάμε να κοιμηθούμε. Θα πάμε σε ένα τρομακτικό escape room. Όχι σε escape room παιδάκι μου, είναι πολύ νύχτα. Ναι, φοβητσιάρικο παιδάκι, θα φοβηθείς κιόλας. Εντάξει, πάμε να κοιμηθούμε και θα δεις εσύ. Μάλιστα. Το επόμενο πρωί. Τι έγινε το επόμενο πρωί? Το ξυπνητήρι ξύπνησε στις 9.